της ελληνικής, μπροστά στην ελληνική αποστολή ήταν η κυρία Κουντουρά, με στόχο μέσω διαπραγματεύσεων με ομίλους μεγάλης δυναμικής να ενισχυθούν τα υπάρχοντα δρομολόγια και να αναπτυχθούν νέα σε δημοφιλείς αλλά και ανερχόμενους ελληνικούς προορισμούς και λιμάνια, όπως είναι το Ρέθυμνο αλλά και ο Βόλος. Σημείο κλειδί στην ελληνική ατζέντα αποτέλεσε η πρόθεση του Πειραιά ως home port για τα κρουαζιερόπλια, με παράλληλο άνοιγμα στην αγορά της Ασίας και ειδικά της Κίνας. Για όσους δεν καταλαβαίνουν τι σημαίνει home port, είναι φεύγει το κρουαζιερόπλιο από ελληνικό λιμάνι και καταλήγει σε ελληνικό λιμάνι. Κάτι που μέχρι το 2009 δεν γινόταν, και δεν το λέμε έτσι γελαστά γιατί είναι για να γελάς, είναι για να κλαις, αλλά έτσι.